Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Maria's Glow Spot. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στην Αιθιοπία. Στο σημερινό επεισόδιο της σειράς Ομορφιά ανά τον κόσμο ταξιδεύουμε στην Αιθιοπία, μία από τις αρχαιότερες χώρες του πλανήτη. Θα δούμε πώς η φροντίδα του δέρματος και το μακιγιάζ εξελίχθηκε μέσα στους αιώνες, πώς συνδέθηκε με το κλίμα, τη θρησκεία και την κοινωνική ζωή και πώς οι παραδοσιακές πρακτικές της Αιθιοπίας επηρεάζουν μέχρι και σήμερα τη σύγχρονη βιομηχανία καλλιτικών. Η Αιθιοπία αποτελεί μια από τις αρχαιότερες, συνεχώς κατοικημένες περιοχές του κόσμου. Η φροντίδα του σώματος και του δέρματος εμφανίζεται πολύ νωρίς ως πολυτέλεια, αλλά και ως ανάγκη που σχετίζεται με το κλίμα, την υγιεινή, τη θρησκεία και την κοινωνική ταυτότητα. Ξεκινάμε με την προϊστορική περίοδο 3000 π.Χ. Στην περιποίηση προσώπου χρησιμοποιούνται φυτικά έλαια αλλά και ζωικά λίπη για την προστασία από τον ήλιο και τη μείωση της αφυδάτωσης. Στάχτη φυτών για τον καθαρισμό και την ήπια απολέπιση του δέρματος. Σε αυτή την εποχή δεν υπάρχει καλοπιστικό μακιγιάζ, χρησιμοποιούνται χρωστικές ουσίες καθαρά και μόνο για τελετουργικούς λόγους. Περνάμε στο βασίλειο της Αξόμης, 1ος με 7ος μετά Χριστόν αιώνα. Στο skincare χρησιμοποιούνται έλαια όπως ισαμέλαιο και moringa oil, ρητίνες όπως μύρος και λιβάνι και βότανα σε αλυφές και αρωματικά μείγματα. Σε αυτή την εποχή ξεκινάνε τα λουτρά με τα βότανα. Στο μακιγιάζ γίνεται τονισμός των ματιών με φυσικές σκούρες αποχρώσεις, το γνωστό μας kohl, και ήπιους φυσικούς τόνους στο υπόλοιπο πρόσωπο. 4ος αιώνας μετά Χριστόν ξεκινάει ο εκχριστιανισμός της Αιθιοπίας. Στην περιποίηση προσώπου δίνεται έμφαση στην καθαριότητα και στη φυσική περιποίηση, ενώ τα έλαια συνεχίζουν να υπάρχουν, αλλά σε πιο περιορισμένη μορφή. Στην περιποίηση και στον καλοπισμό του προσώπου εξακολουθεί το πιο ήπιο μακιγιάζ με τη διατήρηση του φυσικού look. Η χρήση του μακιγιάζ γίνεται καθαρά πλέον σε γιορτές και γάμους. Είμαστε στην μεσαιωνική περίοδο, 7ος με 15ος αιώνας. Στο skincare χρησιμοποιούνται sea butter ως βασικό προϊόν για πρόσωπο, σώμα αλλά και για μαλλιά, αφρικανικό μαύρο σαπούνι για καθαρισμό του δέρματος, αποφυγή λιπαρότητας και αντιμετώπιση της ακμής, καθώς και φυτικές μάσκες και πυλί. Στο μακιγιάζ χρησιμοποιούνται φυτικές βαφές σε μάγουλα και χείλη, ενώ σε αυτήν την εποχή δίνεται έμφαση στα μάτια. Προχωράμε στα νεότερα χρόνια, 16ος με 19ος αιώνας μετά Χριστόν. Στο skincare ξεκινάει ο συνδυασμός σαπουνιών, ελαίων και βοτάνων, ενώ τα βούτυρα χρησιμοποιούνται στη συστηματική φροντίδα των μαλλιών. Το μακιγιάζ αρχίζει να έχει αισθητική χρήση. Χρησιμοποιείται και πέραν των εορτών και των γάμων, εξακολουθεί όμως να μένει άρρηκτα συνδεδεμένο με τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Στην Αιθιοπία δεν υπάρχουν ιστορικά εταιρείες καλλιτικών. Οι παραδοσιακές συνταγές αποτελούν μέχρι και σήμερα τη βάση των σύγχρονων μπραντ. Επώνυμα μπραντ που βασίζονται στην αιθιοπική παράδοση. Στο skincare είναι το Zena Cosmetic, το Sea Moisture και το Nubian Heritage. Ενώ στο μακιγιάζ είναι το Woma Beauty, το Mented Cosmetics και το Fenty Beauty, που ενώ δεν είναι αιθιοπικό brand, είναι επηρεασμένο από την αφρικανική παράδοση και την αιθιοπική. Η αιθιοπική προσέγγιση ομορφιάς βασίζεται στο καθαρό δέρμα, στην φυσική περιποίηση και στην χρήση πρώτων υλών, ενώ δεν στηρίζει καθόλου το έντονο μακιγιάζ. Αυτή η φιλοσοφία επηρεάζει άμεσα και τη σύγχρονη παγκόσμια κοσμετολογία. Η Αιθιοπία μας δείχνει ότι η ομορφιά δεν ξεκινάει από τα προϊόντα, αλλά από τις πρώτες ύλες, τη γνώση και τη συνέπεια στη φροντίδα του δέρματος. Οι πρακτικές που χρησιμοποιήθηκαν για αιώνες
αποτέλεσαν τη βάση για σύγχρονες φόρμουλες και brands που βλέπουμε σήμερα. Αυτή ήταν η Αιθιοπία και πλησιάζουμε στο τέλος του αφρικανικού κύκλου με τελευταία μας στάση την Νιγηρία. Εάν σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε like, κάντε εγγραφή, αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μου ποια χώρα θα θέλατε να είναι η επόμενη και να θυμάστε, αλλάζουμε ήπειρο. Πάμε Αμερική ή μήπως να πάμε Αυστραλία? Για πείτε μου.